Καλησπέρα, μικρά μου στρομφάκια. Γεια σας φίλοι και φίλοι. Φίλοι και φίλοι. Φίλες και φίλοι, όπα, μου ξέφυγε. Είμαι ο Γιώργος. Είμαι ο Σταμάτης. Και είμαστε αυτοί που είμαστε. Με ακούτε λίγο νεκρό, η αλήθεια είναι, σε αυτό το επεισόδιο, γιατί είμαι λίγο νεκρός και μπορεί να μην επιζήσω μέχρι το τέλος του επεισοδίου. Στην εκείνη την περίπτωση ο Σταμάτης θα κάνει takeover. Αλλά είμαι λίγο αρρωστούλης, θα το ξεπεράσω πιστεύω. Οπότε μια που είμαι αρρωστούλης σήμερα, είπαμε με το Σταμάτη να μιλήσουμε για φοιτητική ζωή. Γιατί, θα μου πεις γιατί, ξέρω εγώ, συνδέεται κάπου το να είσαι άρρωστος με φοιτητική ζωή? Όχι, απλά ξέρω εγώ, αυτό μας ήρθε. Σαν φοιτητές, σαν ένδοξοι φοιτητές, εγώ και ο Σταμάτης, είμαστε οι πιο qualified άνθρωποι προφανώς για να μιλήσουμε για αυτό το θέμα. Θα μιλήσουμε για το πώς είναι να είσαι φοιτητής, για το τι σημαίνει αυτό. Πώς έγινες φοιτητής. Τι πίστευες ότι θα γίνει όταν φύγεις φοιτητής από το σπίτι σου και τι εν τέλει έγινε, κάτι το οποίο δεν ήταν αυτό που περίμενες, γιατί προφανώς ποτέ δεν είναι. Και γενικά την όλη φάση του να είσαι φοιτητής και πώς το περνάμε εμείς σαν φοιτητές στην πόλη που είμαστε μαζί. Και θα συζητήσουμε και λίγο γενικά πώς το περνάνε δικοί μας φίλοι που έχουμε ακούσει από αυτούς σε άλλες πόλεις όπως Αθήνα, Πάτρα, Γιάννενα, Λάρισα, Κρήτη. Έχουμε τα connections, η αλήθεια είναι. Και θα πούμε και πώς το βλέπουμε εκείνοι πώς μας το έχουμε συζητήσει γενικά μαζί. Και θα κάνουμε έτσι μια μικρή αναδρομή και στο δικό μας παρελθόν, στο πώς φτάσαμε να είμαστε εδώ φοιτητές μαζί και λίγο το πώς το ζήσαμε / ζούμε ακόμα. Και γενικά και πώς ήταν οι αρχικές χρονιές. Γιατί λογικά οι αρχικές χρονιές θα είναι πολύ διαφορετικές με αυτές που θα ακούσετε μετά. Ναι. Γενικά ο πρώτος χρόνος του να είσαι φοιτητής είναι πάντα... Ναι, ωραίοι φοιτητές είμαστε. Ενδιαφέρον. Ήταν πάντα ενδιαφέρον. Καλά, εντάξει, βέβαια, εμάς ήταν και έπεσε κιόλας ότι ήταν ο COVID, οπότε ήταν πολύ διαφορετική η φάση. Εντάξει, εκεί πέρα θα το συζητήσουμε. Καλύτερη χρονιά να είσαι φοιτητής. Πάω να φέρω λίγο χαρτάκι, παιδιά, συγγνώμη, έτσι. Συγγνώμη. Λοιπόν, θα κάνω λίγο takeover όσο λίγο φίλος. Με τον Γιώργο ξεκινήσαμε να είμαστε μαζί στο σχολείο από την πρώτη γυμνασίου μέχρι τρίτη λυκείου, προφανώς. Ήμασταν μαζί. Και εντάξει, τώρα δεν θα σας πούμε τις ιστορίες που είχαμε στο σχόλιο και τα όλα αυτά. Θα πάρουν ένα unique special επεισόδιο αυτά. Γιατί έχουν κάτι ωραίες ιστοριούλες εκεί πέρα. Με πολλά γέλια. Εντάξει, και πολλά άλλα. Πόνο. Εντάξει, τώρα να μην πω το κλασικό. Πάθος. Θα μιλήσουμε γι' αυτά. Λοιπόν, εμείς, όπως είπε ο φίλος του Σταμάτης, ήμασταν μαζί στο σχολείο, γυμνάσιο, λύκειο. Εν τέλει φτάσαμε να δίνουμε πανελλήνιες προφανώς γιατί θέλαμε να περάσουμε. Τι βαράει, τι είναι αυτό? Τώρα βρήκα να βαράνε πράγματα, τέλος πάντων. Κάνουμε construction από ό,τι φαίνεται έξω ακριβώς από το σπίτι. Έξω από την πόρτα είναι ρε, βαράνε, ανοίγουν φρεάτιο έξω από την πόρτα, ξέρω. Γενικά εμείς με το Σταμάτη δεν θα πούμε ψέματα, δεν ήμασταν πιο διαβαστερά παιδιά. Δεν ήμασταν και η νούμερο ένα. Μπορώ να πω στο δημοτικό ήμουν αστέρι. Εντάξει. Εντάξει, ναι, γυμνάσιο, ναι, ήμασταν. Λύκειο, η αλήθεια είναι πιο πολύ βόλτες πηγαίνουμε παρά να διαβάζουμε. Κάτι που. Λύκειο ήταν εντάξει. Ειδικά η πρώτη λυκείο ήταν. Για άλλο λόγο. Εντάξει, γενικά κάτι που το οποίο εντάξει. Εγώ η αλήθεια είναι το μετάνιωσα μετά. Αλλά να σου πω κάτι, όλα για ένα λόγο γίνονται. Για κάποιο λόγο είμαστε εδώ. Δεν ξέρω ποιος είναι ακόμα αυτός, αλλά τον βρούμε. Είναι θέλημα Ιησού. Ναι, μπράβο, Σταμάτη. Γενικά. Εγώ ήθελα να περάσω οικονομικά, εντάξει, με το ήξερα. Βέβαια, όχι ακριβώς. Εγώ ήθελα να περάσω και αρχιτεκτονική, μου άρεσε. Και τύπου interior design, που εντάξει αυτό δεν είναι σχολείο, αλλά καταλάβατε. Και οικονομικά μου αρέσανε και αρχιτεκτονική μου άρεσε. Τι άλλο στο μυαλό μου εγώ? Κάτι ξέρω, πολιτικός, μηχανικός, κάτι τέτοιο.
Δηλαδή τέτοια πράγματα τα έψηνα εγώ. Τέλος πάντων, εν τέλει κατέληξε οικονομικά. Ο Σταμάτης η αλήθεια είναι. Ήταν λίγο. Η πρώτη μου επιλογή. Εντάξει, τώρα όταν ήμουν μικρός έλεγα το κλασικό. Θα πάω να δουλέψω στη ζώνη. Θα γίνω Power Ranger. Θα πάω να δουλέψω στη ζώνη να φτιάχνω παιχνίδια. Αυτό είναι το αρχικό μου πάθος, έτσι ήθελα. Εντάξει, στην τελική άλλαξε. Το επόμενο πραγματικά που ήθελα να κάνω, αλλά δυστυχώς δεν είχα ποτέ εμπειρία και δεν το έκανα. Στην τελική ήταν να γίνω κάτι με ζωγραφική. Σταμάτη. Ταλέντο δεν είναι και εμπειρία. Εντάξει, ποτέ δεν είχα πάει ποτέ να κάνω μαθήματα ζωγραφικής, τίποτα τέτοιο. Και όταν συνειδητοποίησα ότι μου άρεσε πάρα πολύ αυτό, ήμουν αρκετά μεγάλος. Και ήταν ακριβώς. Εντάξει, κοίτα. Δευτέρα ηλικία, ας πούμε. Ναι. Τον θυμάμαι μια μέρα με πήρε τηλέφωνο και μου το παίρνω ξέρω στην τουαλέτα μου. Με ένα βράδυ, στις 10 η ώρα το βράδυ, μου λέει: θέλω να ζωγραφίζω μάγκα. Animation, κάτι τέτοιο. Να δουλεύω στη ζωγραφική, αλλά με animation. Και του λέω, ξέρω εγώ, ναι, του λέω υπέροχα, του λέω, αλλά θες να με αφήσεις, ξέρω εγώ που είμαι στην τουαλέτα. Τέλος πάντων. Στην τελική κατέληξα να διαλέγω οικονομικά κι εγώ. Γιατί εντάξει. Ναι. Εντάξει, ναι. Τώρα, λοιπόν, ο κλάδος των οικονομικών αρχικά χωρίζεται στις μέρες μας σε δύο τύποι ανθρώπων, δύο τύποι μαθητών πάνε στα οικονομικά. Ο ένας, που είναι και το μικρότερο ποσοστό, είναι αυτοί που όντως γουστάρουν οικονομικά, που όντως το επιλέξανε, που όντως θέλουν να κάνουν κάτι σε αυτόν τον κλάδο και λένε ναι ρε φίλε, οικονομικά, θέλω να πάω marketing, business, χρηματοοικονομικά, λογρή, ξέρω εγώ, λογιστική, θέλω να πάω να κάνω οτιδήποτε, μπορείς να πας και graphic design αν θες από εκεί, δηλαδή graphic design εννοώ, ξέχασα τι θέλω να πω. Τέλος πάντων, σε τμήματα ανάλογα της επιχείρησης, όπως και να έχει. Υπάρχουν αυτοί που όντως το γουστάρουν και όντως πάνε επειδή θέλουν να σπουδάσουν όντως οικονομικά και το δουλεύουν δηλαδή. Και υπάρχει, και το έχω παρατηρήσει κιόλας, εντάξει, σαφώς επειδή σπουδάζω οικονομικά, αλλά επειδή σπουδάζουν και φίλοι μου οικονομικά και βλέπω γενικά πολλά άτομα τα οποία ξέρω που σπουδάζουν οικονομικά, αλλά είναι αυτοί οι οποίοι που είναι και το μεγαλύτερο ποσοστό που πάνε οικονομικά επειδή τα οικονομικά νομίζω όλοι το έχουν στο μυαλό τους και γενικά είναι ότι είναι ο εύκολος, όχι ο εύκολος κλάδος, ότι άμα δεν ξέρεις τι να κάνεις θα πας οικονομικά, ας πούμε. Κάπως έτσι πάει. Ναι, γιατί δεν είναι ότι υπάρχουν τόσες σχολές οικονομικών, τόσες βάσεις που μπαίνεις σχετικά εύκολα και είναι όλη φάση, μωρέ, οικονομικά είναι, ξέρεις, κάπου θα βρω να δουλέψω, δηλαδή είναι και εύκολο να μπεις, είναι και εύκολο ας πούμε να βρεις δουλειά, είναι ο entry level κλάδος ας πούμε που μπαίνουν όλοι και οι περισσότεροι, ξέρεις, που δεν ξέρουν τι θέλουν να κάνουν, είναι σε φάση, μωρέ, θα βάλω εγώ οικονομικά, ας περάσω οικονομικά και ό,τι γίνει ας πούμε. Και βλέπω ότι πάρα πολλοί είναι έτσι, που απλά μπήκαν οικονομικά επειδή λένε, ξέρεις, δεν έχω κάτι άλλο στο μυαλό μου, οπότε απλά θα μπω οικονομικά και όπου με βγάλει αυτό. Δηλαδή, πολλοί στη σχολή μου είναι έτσι, πολλοί σε σχολές, ας πούμε, που ξέρω από το παπί είναι έτσι. Καλά, το παπί να μου πεις θέλει και 18.000 μόρια, δεν είναι ότι μπαίνουν όλοι εύκολα. Δεν μπαίνουν όλοι. Αλλά, ναι, οκ, μπορεί εκεί πέρα να μην ισχύει τόσο, αλλά κατάλαβες, σε πολλές σχολές γενικά ή οικονομικά, που οικονομικά τώρα είναι ο ευρύς κλάδος, υπάρχουν πολλές διακλαδώσεις, αλλά τα λέμε τώρα οικονομικά, καταλάβατε, υπάρχουν πολλά μονοπάτια που μπορείς να πάρεις από εκεί και ο καθένας που παίρνει. Γενικά όμως είναι χωρίς αυτά τα δύο, έχω παρατηρήσει. Αυτοί που όντως γουστάρουν τα οικονομικά και αυτοί που όντως απλά λένε πάω οικονομικά γιατί είναι ένας εύκολος κλάδος να μπω και από εκεί και πέρα βλέπω τι κάνω. Και μου λέει άλλος που σπουδάζεις, οικονομικά. Όλοι, ας πούμε τώρα, και η Κουτσή Μαρία, ας πούμε, σπουδάζει οικονομικά. Είναι τέτοια φάση που ήταν παλιά με τη μαγειρική, που ακόμα και τώρα, αλλά που όλοι σπουδάζουν, ας πούμε, μαγειρική, μάγειρες, τι ζωή μάγειρας, ξέρω, σπουδάζω. Τώρα είναι κάτι παρόμοιο με τα οικονομικά. Τέλος πάντων. Εμείς λοιπόν με το Σταμάτη, εγώ ήθελα οικονομικά, ο Σταμάτης τέλος πάντων έβαλε οικονομικά. Πήγαμε να δώσουμε. Ο Σταμάτης ήταν αυτό, οικονομικά. Εγώ γούσταρα ρε φίλε οικονομικά, γιατί εντάξει και ο πατέρας μου έχει τελειώσει ας πούμε οικονομικά, δουλεύει τράπεζα. Οπότε ήμουνα από μικρός σε αυτή τη φάση, οπότε γούσταρα. Γενικά, πήγαμε δώσουμε Πανελλήνιες. Εγώ εντωμεταξύ, σαν Γιώργος, επειδή είμαι ντελούλο as fuck, είχα το mindset ότι ρε φίλε, θα περάσω σε καλή σχολή. Δηλαδή, δεν είχα διαβάσει, χωρίς να διαβάσω και λέω, αλλά θα περάσω σε καλή σχολή. Προφανώς και θα περάσω σε καλή σχολή, χωρίς να έχω διαβάσει. Δηλαδή, εγώ σε κάθε μάθημα που πήγαινα να γράψω, λέω, θα γράψω 20 ρε. Δηλαδή, δεν ξέρω πώς μου είχε έρθει στο μυαλό αυτό το πράγμα.
Επειδή στην Τελούλου. Αλλά ναι, αλλά μου είχε έρθει στο μυαλό. Λέω, ρε φίλε, εντάξει, τι οικονομικά. Έκθεση. Αλλά 20 θα γράψω. Εν τέλει πήγα. Το μεγαλύτερο που έγραψα ήταν στην έκθεση 15, νομίζω. Δεν θα μπούμε να πόσο έγραψα στα μαθηματικά και στα οικονομικά. Ας το αφήσουμε αυτό να πάει στο καλό. Εν τέλει, όπως μπορείτε να φανταστείτε, δεν έγραψα καλά. Δεν είμαι περήφανος για τα μόρια που έχω γράψει, οπότε δεν θα ήθελα να το πειραστώ. Συγγνώμη, αλλά ναι, δεν θα ήθελα να το πειραστώ. Πάμε στο καλό κομμάτι της ιστορίας. Θα πάω με τα πολλά, εντάξει, εκεί πέρα πήγαινα, ήμουνα σε ένα φροντιστήριο εκεί με μια. Και εγώ το ίδιο μαζί. Μαζί στο ίδιο φροντιστήριο, όχι στο. Ναι, δεν ίδιο... μαζί μαθήματα, γιατί δεν θα μας άντεχε. Μαζί μάθημα, ναι, όχι. Ήμουν αρκετός. Τέλος πάντων, είχα εκεί πέρα μια καθηγήτρια που μου έκανε μάθημα. Πήγαμε, κάναμε το μηχανογραφικό και της λέω, επειδή αυτή ήξερε ότι δεν, μου λέει θα βάλεις τύπου 200 σχολές. Με είχε κόψει πριν βγουν τα αποτελέσματα. Μου λέει θα βάλεις 200 σχολές. Θα βάλεις μέχρι και δασοκομεία, δεν ξέρω τι διάλογο, δασοπονία στο Μεσολόγγι. Θα βάλεις βοηθό στεντά στη Σύμη. Λέω τι είναι αυτά, λέω. Είδα σχολές που δεν ήξερα. Μου λέει θα βάλεις κοπής laser bacon στην Ετωλοκαρνανία. Τέλος πάντων, και της λέω τι λες, της λέω, κοπέλα μου, είσαι με το καλά, της λέω, θα βάλω 4 σχολές. Ωραία, πρώτη ΑΣΟΕ, δεύτερη Παπή, όχι, μαλακίες σου λέω, πρώτη ΑΣΟΕ, δεύτερη Θεσσαλονίκη, Αριστοτέλειο, τρίτη ξέρω εγώ Παπή, τέταρτη Πάντιο. Ναι, Πάντιο. Λέω αυτές τις 4 θα βάλω. Μόνο αυτές. Γιατί προφανώς λέω θα περάσω σε μία από τις 4. Με κοιτάει, μου λέει είσαι βλάκας, μου λέει. Οι σχόλες αυτές θέλουν 18.500 μόρια το λιγότερο. Εσύ μου λέει έτσι πως εγώ κόβω θα γράψεις μισό. Το μισό θα γράψεις. Όχι το 8. Θα γράψεις λέει μισά μόρια. Μου λέει ούτε μισό μόριο δεν θα γράψεις. Της λέω σε παρακαλώ, της λέω τώρα. Ξέρεις σε ποιο μιλάς, της λέω. Ξέρεις ότι μιλάς στον καλύτερο μαθητή των Δωδεκανήσων, της λέω. Και είναι 12 τα νησιά, έτσι. Δεν είναι 10, είναι 12. Δεν ξέρω γιατί το επισήμανα, αλλά ήταν 12 τα νησιά. Τέλος πάντων, με τα πολλά με έπεισε να βάλω παραπάνω σχολές. Έβαλα τύπου 100 κάτι σχολές, ξέρω εγώ. Και έρχεται η πολυπόθητη μέρα που βγήκα αποτελέσματα. Με παίρνει τηλέφωνο, εντωμεταξύ εμείς το είχαμε ψήσει. Με παίρνει τηλέφωνο, μου λέει παίζει λέει να πέρασες και. Που μου είχε πει. Τρίκαλα. Όχι Τρίκαλα. Δεν ξέρω, έχει σχολεί Τρίκαλα. Κάπου που μου είχε πει. Μια ωραία πόλη γενικά. Βόρεια Ελλάδα για αυτή. Μπορεί να ήταν Τρίκαλα. Δεν θυμάμαι. Μια ωραία πόλη και μου λέει. Εμείς δηλαδή το πηγαίναμε για εκεί. Γιατί εκεί πηγαίναν τα μόρια. Και μου λέει αυτή η πόλη. Γιατί την είχα την πόλη γούσταρα. Και με παίρνει τηλέφωνο, μου λέει έλα ξύπνα, μου λέει παίζει να πέρασε εκεί. Και λέω μαλάκα, λέω μπόμπα. Κομπλέλα αν πέρασα εκεί. Είναι ξέρεις, γουστάρω, δεν έχω πρόβλημα. Εντάξει. Έλα που μπήκα μετά να δω μέσα και τελικά είχα περάσει στην Άμφισσα. Οικονομικά, ναι μεν, αλλά στην Άμφισσα. Εγώ δεν ήξερα καν ότι υπήρχε η Άμφισσα. Λέω τι είναι η Άμφισσα. Είναι κάποιο άλλο dimension, είναι σε κάποιο άλλο μέρος. Λέω όχι, λέω στην Ελλάδα είναι κοντά. Είδα ότι είναι κοντά στην Αράχοβα και λέω μαλάκα, λέω ψήσε. Πηγαίνω να κάνω το σκι μου. Οπότε ήταν κοντά Αράχοβα, αδελφή, λέω εντάξει, λέω φάση έχει. Τέλος πάντων. Εντάξει, απογοητεύτηκα προφανώς. Δεν με τα θυμάμαι τώρα. Ήταν μια σκοτεινή περίοδος τότε. Τέλος πάντων, φύγει από το κακό κομμάτι. Με τα πολλά εκείνη τη μέρα που βγήκαν τα αποτελέσματα, με παίρνει τηλέφωνο το πρωί ο διευθυντής του σχολείου. Ωραία. Ο οποίος. Όσοι είστε δικοί μας από το σχολείο και ξέρετε ποιος είναι αυτός ο διευθυντής που με πήρε τηλέφωνο. Και ξέρετε πως είμαστε με αυτό το διευθυντή. Ωραία, τα ξέρετε. Όσοι δεν ξέρετε, δεν μπορώ να πω ποιος είναι, αλλά δεν έχετε, δηλαδή είμαι σίγουρος, βάζω το χέρι μου το αριστερό, το δεξιό θέλω, βάζω το χέρι μου το αριστερό στη φωτιά, ωραία, ότι δεν έχετε αντικρίσει τέτοιο διευθυντή στη ζωή σας.
Δεν με νοιάζει ποιος είσαι, δεν με νοιάζει τι. Αυτά από τα πράγματα, αυτό το διευθυντή που είχαμε, αυτά τα πράγματα που έχει κάνει, αυτά τα πράγματα που έχουμε ακούσει, που έχουμε ζήσει με αυτόν, είναι όντως μυθικά. Φτάνουν σε μυθικό επίπεδο. Ο τυπάς ήταν εκτός κόσμου με όλη την έννοια της λέξης. Κάποια στιγμή δεν ξέρω, παίζει να θέλει ολόκληρο επεισόδιο ο διευθυντής μας αυτός. Ναι, γιατί θα μιλήσουμε φυσικά και γι' αυτό να τον αλλά δεν μπορώ να σας πω καν πράγματα. Δηλαδή, γιατί τα μισά από αυτά δεν θέλω να βγουν και παρά έξω. Γιατί εντάξει, μην τον κάψουμε. Όντως υπάρχουν πράγματα που μπορεί να τον κάψουν τον άνθρωπο αυτόν. Τέλος πάντων. Εν τέλει με πήρε αυτός ο τιτανομέγιστος μυθικό, ο τριαδιαστημικός άνθρωπος αυτός με πήρε τηλέφωνο και μου λέει, σηκώνω το τηλέφωνο, με παίρνει. Εγώ εντωμεταξύ σηκώθηκα πάνω, ήταν πρωί κιόλας, σηκώθηκα πάνω, με παίρνει τηλέφωνο η καθηγήτριά μου, λέει, έλα, μου λέει, Γιώργο. Σαν Νταλικέρης, by the way, μην το ξεχνάτε ακριβώς έτσι. Εγώ απαντούσα Νταλικέρης, απλά τώρα η φωνή μου είναι γενικά σαν Νταλικέρης, οπότε δεν μπορώ να κάνω. Με παίρνει, μου λέει, έλα Γιώργο, δεν πέρασες τελικά τρίκαλα μαλάκα, πέρασες άμφισα. Άι στο διάλογο και μου το κλείνει. Εγώ τον ξεκοιμούμενο οκ. Το κλείνω, ξαναπέφτω για ύπνο. Και ξαναχτυπάει το τηλέφωνο μετά από δεν ξέρω κι εγώ πόση ώρα. Σηκώνω, λέω τι θέλει ρε μαλάκα πάλι, λέω γάμο. Σηκώνω, λέω. Αυτό δεν απαντούσα, δεν απάντησα. Απλά το σήκω στο τηλέφωνο και έκανα. Έτσι μου γκρίζει. Και μου κάνει. Έλα Γιώργο. Όχι, συγγνώμη. Ο διευθυντής μου με φώναζε Πατάκος. Ωραία, με φώναζε έτσι με το επίθετό μου. Και σηκώνω το τηλέφωνο και κάνει Πατάκος. Και ακούω τη φωνή και λέω μαλακά. Βγάζω το κινητό μου. Το κινητό μου και κοιτάω το τηλέφωνο μου και λέω με πήρε δηλαδή ακούω τον διευθυντή μου στο τηλέφωνο, δηλαδή που βλέπω την ώρα ήταν 9.30 ώρα το πρωί και λέω με πήρε 9.30 ώρα το πρωί ο διευθυντής μου τηλέφωνο, λέω τι σημαίνει, λέω αρχικά λέω πώς έχεις το τηλέφωνο. Όχι, εντάξει. Το έχεις στο σύστημα. Προφανώς το ίδιο σύστημα. Εγώ δεν ήθελα το δώσω. Μα ζητούσε το τηλέφωνο, εγώ δεν το έδινα. Του λέω δεν στο δίνω, του λέω. Μου λέει δώσ' το εδώ, το λέω στο δίνω όλο το τηλέφωνο. Εγώ έβαλα λάθος. Εγώ έβαλα λάθος όνομα, αλλά το push τα ξέρω όλα. Τέλος πάντων. Με παίρνει, λέει Πατάκος. Λέω κύριε, ξέρω εγώ, τάδε. Τι ευχάριστη έκλειψη είναι αυτή, λέω πρωί-πρωί. Μου λέει έμαθα, λέει, που πέρασες. Λέω και εγώ έμαθα, λέω πριν ένα μισάωρο, αλλά δεν κατάλαβα. Γιατί νιώθετε την ανάγκη να με πάρετε. Λέω όλους, λέω, τους παίρνετε να τους πείτε. Μου λέει όχι, μου λέει, αλλά έγινε κάτι πολύ περίεργο, μου λέει, με εσένα στο σύστημα και έπρεπε να μιλήσουμε ιδιαιτέρως. Λέω τέλος πάντων, λέω να μου πεις τι έγινε. Σηκώνεται, μου λέει εντάξει, ο διευθυντής μας είναι από το ίδιο χωριό που είμαστε κι εμείς, έτσι. Οπότε τα ξέρει όλα τα κατατόπια. Γυρίζει και μου κάνει πήγαινε, μου λέει, με στον ξάδερφό σου. Λέω τι. Μου λέει πήγαινε, μου λέει, στο Σταμάτη. Λέω συγγνώμη. Με λέει, με έχει κάμερες, λέω τι θε. Μου λέει πήγαινε στο Σταμάτη. Λέω τώρα. Μου λέει ναι. Να ντύνομαι με το. Πρέπει να πάω χαρτί, ρε χάμω. Περιμένετε, ρε παιδιά, περιμένετε. Να ντύνομαι τώρα. Ένα small break. Να έχω γυρίσει ο φίλος Γιώργος. Και είμαστε back in business. Ναι, νιώθω πεθαίνω. Δεν πειράζει. Τώρα το ξέρω να ντύνομαι και να είναι ο διευθυντής μου στη γραμμή. Ντύνομαι, σηκώνομαι έξω από το σπίτι, βγαίνω. Πηγαίνω 3 βήματα πιο κάτω που είναι το σπίτι του Σταμάτη. Ανοίγω την πόρτα, μπαίνω μέσα, ξέρω εγώ, του λέω έλα ρε, μου λέει έλα και αυτά κοιμόταν και αυτό. Τέλος πάντων τα πολλά του κάνω. Με πήρε ο κύριος τέλος πάντων για να μου πει κάτι που περάσαμε και αυτά. Ο Σταμάτης δεν ήξερα ακόμα που είχε περάσει, δεν του είχε πάρει κάποιο τηλέφωνο. Δεν με ενημέρωσε, με αφήσανε μόνο. Ναι. Και περίμενε τέλος πάντων. Μου λέει βάλε μας ανοιχτή ακρόαση. Το βάζω ανοιχτή ακρόαση. Κάνει Πατάκος, τέλειος λέει. Τι κομπίνα παίξατε, λέει εδώ πέρα. Λέω, τι εννοείται, λέω κύριε Χαρ. Λέω και Σταμάτη, λέω βρήκε τις μαλακίες, λέω που κάνουμε τόσα χρόνια. Και μου λέει, τι εννοείς. Λέω, όχι, τίποτα κύριε Χαραμαρά, αφήστε. Oh, fuck.
Θα το κόψουμε αυτό στο μοντάζ. Λοιπόν, θα το κόψουμε. Τέλος πάντων, του λέω, κύριε Τάδε, του λέω, τέλος πάντων, πείτε μας. Λέει, κοιτάω, λέει, τα χαρτιά, λέει, εδώ πέρα στο σύστημα μέσα. Ξέρεις που πέρασες, μου λέει, Πατάκο. Του λέω, πού, λέω, κύριε, μου λέει, Άμφισσα. Λέω, ναι, το ξέρω, του λέω, ναι, ωραία. Μου λέει, Σταμάτη, εσύ ξέρεις που πέρασες? Εγώ να λέω όχι, φυσικά, δεν με έχει ενημερώσει κανένας. Λέει, όχι, Σταμάτης, λέει, Άμφισσα κι εσύ. Κοιταζόμαστε, ξανακοιταζόμαστε, κοιτάμε και το τηλέφωνο. Λέμε, όντως? Λέει, ναι. Λέει, περάστε στο 2 πανεπιστήμιο. Μας κάνετε τσακάλια, το καταφέρατε. Και γύρισε, λέει, πώς το κάνατε αυτό, ρε τσακάλια? Και λέω, κύριε, του λέω, είναι όλο υπολογισμένο. Ήτανε όλο το είχαμε τόσα χρόνια, λέω, οδηγούμασταν σε αυτό το μονοπάτι. Εκεί πέρα το είχαμε βάλει στόχο να περάσουμε μαζί. Όχι. Προφανώς και όχι. Ήταν ένα της μοίρας αυτό να περάσουμε μαζί. Η αλήθεια λέγεται, εμείς όταν γράφαμε, λέγαμε άτε τώρα να δούμε πώς θα είναι που περάσουμε σε διαφορετικά μέρη. Εντάξει. Δεν μας πέρασε καν το μυαλό ότι θα περάσουμε στο ίδιο μέρος. Δεν μας πέρασε το μυαλό ότι θα περνούσαμε και στη σχολή κιόλας. Λέγαμε θα μείνουμε εδώ. Αλλά τέλος πάντων. Ναι, εν τέλει έγινε αυτό το μαγικό. Πλάκα ήταν όντως μοιραίο, ήταν όντως καρμικό. Περάσαμε σε 2 μέρος. Τέλος πάντων. Για να κάνουμε λίγο fast forward, πέρασε η πρώτη χρονιά, ήρθε ο COVID, δεν φύγαμε πουθενά να πάμε όπως και οι περισσότεροι γιατί ήταν COVID, οπότε ήμασταν στο σπίτι. Όλη την πρώτη χρονιά του... Θρυλικό να κάνεις διαδικτυακό πανεπιστήμιο πρώτη χρονιά, γιατί προφανώς είχαμε την ομαδική, ξέρω εγώ, στο Messenger και αυτά. Σου σκάει το κινητό. Εν τω μεταξύ μπαίνουμε, μας λέει θα κάνουμε όλοι οι φοιτητές οι πρωτοετής ομαδικοί, ήμασταν 150 άτομα, ξέρω εγώ. Κάναμε ομαδική στο Messenger, μπήκα μέσα, και την κάναμε Δευτέρα. Δευτέρα με βάλανε μέσα, μπήκα. Τρίτη τους είχα κάνει ήδη mute, ακόμα τους έχω mute. Δεν για πάντα, απλά μπαίνω μόνος μου μέσα. Με το που με κάνουν μέσα, κάθε 3 λεπτά το κινητό μου κάνει. Και να πεις να στέλνα κάτι, στέλνα ένα σωρό. Και λέω, στέλνα, γεια σας, τι κάνετε παιδιά? Ρε, δεν με νοιάζει, ρε. Δεν με νοιάζει να συστηθώ, άντε πω. Να πάω. Και τα έκλεισα. Μετά ξεκινήσανε τα μαθήματα. Και τι μαθήματα? Προφανώς, νομίζω δεν υπάρχει φοιτητής που να έκανε διαδικτυακά μάθημα. Πείτε μου, παιδιά, πείτε μου τώρα, εδώ μιλάμε μεταξύ μας. Κάνατε εσείς διαδικτυακά μάθημα στο σπίτι σας? Ωραία. Εντάξει, είχαμε τους καθηγητές που μας λέγανε ανοίξτε κάμερες, ανοίξτε μικρόφωνα. Πφ, ναι, οκ, εντάξει, κανένας όμως. Κανένας. Σιγά, και τύπου μου έλεγα ότι θα ανοίξω εγώ την κάμερά μου και θα βλέπεις το δωμάτιό μου, ας πούμε, ενώ εγώ είμαι με το σόβρακο έξω, ας πούμε. Και υπάρχει άνθρωπος που παρακολουθούσε όντως τα μαθήματα και απλά δεν είχε, ξέρω εγώ, το λάπτοπ στην άκρη και έπαιζε με το κινητό, ή ξέρω εγώ να έχει το zoom minimized και απλά να ήταν και να παίζει LOL, ας πούμε. Ή το δικό μου που απλά εγώ το άνοιγα, έμπαινα, δεν άνοιγα ποτέ κάμερα. Ναι, και απλά κοιμόταν, ξέρω. Και απλά με έπαιρνε ο ύπνος. Τι να κάνουμε? Μας παίρνανε 9 η ώρα το πρωί. Εγώ με τη τσίμπλα στο μάτι, να ανοίγω το λάπτοπ, να κάθομαι στο κρεβάτι μου, γιατί εντάξει φυσικά είχα. Αρχικά μερικές φορές είχαμε και μάθημα τύπου 1 η ώρα το πρωί, ας πούμε. Εκεί πέρα είναι πρωί. 1 η ώρα είναι πρωί, 1 η ώρα κοιμάσαι. 1 ώρα για εμένα είναι 8 ευρώ. Εντάξει, ναι, για πες. Και απλά να κάθεσαι, προσπαθείς να παρακολουθήσεις. Μα την παλιά προσπαθούσα να παρακολουθήσεις και απλά τα μάτια μου κλείνανε μόνο τους. Γιατί είσαι σπίτι σου, είσαι στο κρεβάτι σου, τι περιμένεις? Ισχύει. Ναι, γενικά δηλαδή, υπάρχει κάποιος άνθρωπος ο οποίος όντως παρακολουθούσε. Εντάξει, δεν θα πω βλακίες και εμείς παρακολουθούσαμε σε μερικά. Αλλά ήταν μερικά που ήταν όντως ανυπόφορα. Ο μαθηματικός μας ήταν πάρα πολύ ωραίος. Που δεν παρακολουθούσες. Φίλε, είχαμε όντως ένα μαθηματικό. Ο οποίος. Τι παλικάρι ήταν αυτός? Για να καταλάβετε τι μόρτι καθηγητή είχαμε πρωτοετίες μαθηματικά. Ο Μαν ξεκινούσε το μάθημα. Ήταν φανατικός, ήταν Ολυμπιακός. Ολυμπιακός. Ξεκινούσε το μάθημα και έσκαγε με κούπα Ολυμπιακού. Ωραία, και έπινε, και έπινε κάτι, ρε φίλε, κάθε πρωί. Και τον άκουσα στο μεταξύ μέσα στο μικρόφωνο. Συζητούσε καθημερινά τύπου για τον Ολυμπιακό με κάτι άλλους φοιτητές εκεί πέρα για τους αγώνες που παίζανε. Μπορεί να πίνει κάνα μισάωρο, ξέρω, να λέγανε για τους αγώνες. Και τέλος πάντων. Και κάθε μέρα, ρε παιδιά, έπινε, ξέρω, αυτή την κούπα. Τι βλέπουμε και λέμε, λογικά θα έχει καφέ, ξέρω, θα έχει καφέ, αλλά
Δεν ξέρω, μου είχε μπει εμένα στο μυαλό. Λέω, αυτή η κούπα κάτι πρέπει να έχει μέσα. Δεν πρέπει να είναι καφές, λέω. Γιατί δεν έβγαζε. Ξέρεις, δεν ήταν ούτε κρύος καφές τύπου φρέντο εσπρέσο, ούτε ζεστός. Δεν ήταν κάτι ζεστό αυτό που έπινε μέσα. Ναι, δεν Ωραία. έβγαζε κάτι να έβγαζε. Δεν έβγαζε ατμό. Οπότε λέω θα είναι νεράκι. Αλλά το είχα παρατηρήσει μια φορά ότι είχε άλλο χρώμα μέσα, οπότε ούτε νερό ήταν. Λέω να είναι χυμός. Μπορεί να είναι χυμός. Μπορεί και όχι. Αλλά κάθε φορά που τον έβλεπα να το πίνει, έκανε κάποιο περίεργο μορφασμό. Οπότε λέω τώρα να πίνεις χυμό και να κάνεις λίγο έτσι μορφασμό, δεν παίζει. Οπότε, σαν Sherlock Holmes κι εγώ, έφτασα στο deduction ότι πρέπει να είναι αλκοόλ αυτό που πίνει μέσα. Γιατί λέω, περίεργο χρώμα, κρύο ας πούμε, και να κάνεις και έτσι λίγο τη φάτσα σου, να κλείσεις λίγο το μάτι όταν το πίνεις, σημαίνει ότι είναι αλκοόλ και σε καίει. Και λέω, μαλάκα, ο μάνου μου απλά έρχεται σκάει μήτε 9 το πρωί και πίνει αλκοόλια. Μετά πολλά τέλος πάντων, ανακαλύψαμε ότι ο τυπάς έπινε ουισκάκι 9 ώρα το πρωί από την κούπα. Έπινε καλό ουισκάκι. Είναι βαρύ ουίσκι, δεν θυμάμαι τι ουίσκι έπινε. Έπινε βαρύ. Αν πούμε για την ιστορία που μας έλεγε συνέχεια, που στο πετούσε κάτι και λίγο. Όχι τώρα, μην τον θάψουμε. Εντάξει, ήδη έχουμε πει αρκετά. Τέλος πάντων, γενικά ήταν μια προσωπικότητα, μια μορφή ήταν αυτός ο τυπάς. Όλοι οι καθηγητές ήταν μορφές, αλλά εντάξει, δεν θα πούμε τώρα για τους καθηγητές. Εντάξει, γενικά ας πούμε, όπως είναι λογικό, κανείς δεν παρακολουθούσε τα διαδικτυακά. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι, το λέω, δηλαδή, είχα το laptop ανοιχτό και έπαιζα PlayStation στην τηλεόραση δίπλα. Εντάξει, όχι πάντα, μην λέω, έπαιζα. Μάθαινα, άκουγα. Εντάξει, μπορώ να κάνω και δύο πράγματα ταυτόχρονα. Έτσι, κάνω multitasking. Δεν είναι ότι άμα παίζω PlayStation δεν ακούω, αλλά τέλος πάντων. Σημειώσεις όμως κρατούσα και αυτά. Δεν είναι ότι δεν κρατούσα. Απλά ήταν εξής. Δεν σου δίνει το απαραίτητο engagement για να. Κατά τη γνώμη μου θα ήταν πιο καλύτερα απλά να το κάνουμε pushback ένα χρόνο πίσω. Δεν γίνεται αυτό, μετά χάνεις πολύ φάση. Όλο το πανεπιστήμιο δεν μπορεί να το. Δεν είναι μόνο το πανεπιστήμιο, γενικά. Για όλο αυτό το να πάει πίσω μια ολόκληρη χρονιά χωρίς να κάνει μάθημα. Θα μπορούσαν. Εδώ κλείσαν τη γη για πόσους μήνες. Για μήνες κλείσαν τη γη. Και τη γη. Δεν τους ενδιαφέρει η γη. Γιατί ίσα ίσα τους άρεσε που κλείσαν τη γη για ένα μήνα. Τέλος πάντων, όπως και να έχει. Ίσα ίσα μαλάκα, αυτό δεν είναι ένα μήνα που είχε μείνει μέσα η γη. Θυμάσαι που βλέπανε ότι είχε κλείσει η τρύπα του όζοντος και είχαν λιγότερα καυσαέρια. Καυσαέριο πλανήτης, είχε κλείσει ο πλανήτης. Τέλος πάντων, φτάσαμε στην πρώτη εξεταστική, η οποία είναι η καλύτερη εξεταστική που μπορεί να κάνει κανείς, γιατί κάνεις διαδικτυακά μαθήματα. Και τώρα όσοι από είστε στη χρονιά μας και κάνετε διαδικτυακά μαθήματα, δεν θέλω να πείτε ψέματα, μεταξύ μας μιλάμε τώρα. Αντιγράψατε τον κόλο σας. Έτσι. Περάσατε λογικά όλο το πρώτο εξάμηνο από σημειώσεις που στέλνατε στην ομαδική του Messenger. Όλοι το κάνατε. Ή να σας στέλνει γενικά κάποιος άλλος τελείως διαφορετικός. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ωραία, να μην. Δηλαδή, ας πούμε, κάναμε διαδικτυακό στο Zoom και είχα, ξέρω εγώ, ανοιχτό το Messenger στο PC και στέλνανε όλες τις απαντήσεις. Δηλαδή, προφανώς δεν είναι. Μα λέγα αυτό δεν μπορείς να το κρύψεις κιόλας. Όλοι το κάνουμε αυτό. Μ' αρέσει κιόλας, μας λέγανε λοιπόν θέλουμε ανοιχτές κάμερες να βλέπουμε για εγγραφές. Και ήμουν σε φάση. Οκ, θα έχω και ανοιχτή κάμερα και μικρόφωνο και δεν ξέρω και εγώ τι άλλο θες. Αφού το Messenger είναι στην οθόνη του PC μου, πώς θα εσύ να κάτσεις να δεις ότι εγώ βλέπω την οθόνη του PC μου. Τέλος πάντων, εντάξει, εκεί πέρα κιόλας δεν μπορούσα να κάνω και κάτι. Δηλαδή, δεν είναι ότι. Το μόνο που θα μπορούσε να κάνει κάποιος, αλλά δεν γίνεται, είναι να σου έκανε από το Zoom screen record. Ο καθένας να κάνει screen record. Και λογικά να είχαμε ανοιχτή την οθόνη. Αλλά δεν γίνεται 100 άτομα να κάνουν screen record και ο άλλος να τα βλέπει. Είναι αδύνατο. Ναι, οπότε, όπως πιστεύω περισσότεροι, αντιγράψτε τον κόλο σας, περάσαμε τα μαθήματα. Και προχωρήσαμε και φτάσαμε στο δεύτερο χρόνο που ανεβήκαμε πάνω, βρήκαμε σπίτια, το ένα, το άλλο, κάτσαμε, δείξαμε και αυτά. Και τώρα θα μιλήσω λίγο για γενικότερα πώς είναι πώς είναι η φοιτητική ζωή που όλοι φανταζόμαστε και πώς είναι εν τέλει. Επίσης, δεν ξέρω αν θα βγει σε ένα επεισόδιο λίγο το rant αυτό, γιατί όπως καταλαβαίνετε σήμερα είναι λίγο πιο chill, laid back το επεισόδιο, γιατί δεν μπορούμε να μιλήσουμε με πιο πολύ ενέργεια. Άμα δεν προλάβουμε, το πάμε για ένα part 2, γιατί έχει αρκετό content, μπορούμε να το πάμε για ένα part 2. Τέλος πάντων. Δεν θα μιλήσουμε αν είναι τώρα για μας λίγο ακριβώς πώς είναι, θα μιλήσουμε λίγο γενικά πώς είναι η φάση και
λίγο πώς είναι μετά για εμάς. Ουσιαστικά όταν τελειώνεις Πανελλήνιες, περνάς κάπου, καλός κακός, και λες «Α, ωραία, ξέρεις, και είναι αυτός ο χρόνος, αυτό το καλοκαίρι, σκέφτεσαι πώς θα είναι να φύγεις. μέχρι να φύγεις το Σεπτέμβριο, Οκτώβριο τέλος πάντων. Και είσαι τώρα μαλάκα το καλοκαίρι εσύ, όλοι οι φοιτητές, και νηστάζετε και θέλετε να πάτε για ύπνο. Και είστε όλοι φοιτητές, είμαστε όλοι φοιτητές, και εντωμεταξύ έχουμε γεράσει με το Σταμάτη. Είμαστε στο τελευταίο μας έτος, οπότε ισχύει. είμαστε γερασμένοι φοιτητές πια. Και ξέρεις, και είναι όλοι σε φάση πω. Είναι ελπιδοφόροι. Είναι μια νέα ζωή ξεκινάει για εμάς. Ένας νέος ήλιος ανατέλει. Όπου θα είμαστε φοιτητές. Για πολλούς κιόλας είναι τα καλύτερα χρόνια της ζωής μου έρχονται. Ναι, είναι το μεγαλύτερο ψέμα ever. Θα ζήσουμε μόνοι μας στο σπίτι μου, θα έχω το σπίτι μου, δεν θα μου λέει η μάνα μου τι να κάνω. Τα καλύτερα χρόνια, όλη μέρα πάρτι. Φοιτητές, ναι. Και ξέρω εγώ, όλοι μας σκεφτόμαστε αυτά προφανώς. Και εντάξει, δεν θα πω ψέματα. Σε μερικούς, ρε φίλε, μπορεί να ισχύει, έτσι. Σε μερικούς ισχύει κατά κάποιο τρόπο. Δηλαδή μπορεί κάποιοι να ζουν τη φοιτητική ζωή που φανταζόντουσαν. Είμαι σίγουρος ότι αρκετοί βασικά το κάνουν αυτό. Αλλά υπάρχουν πάρα πολλοί οι οποίοι δεν ζουν τη φοιτητική ζωή που θέλανε. Γιατί η φοιτητική ζωή που θέλουμε όλοι είναι μια ιδανική φοιτητική ζωή. Είναι και η φοιτητική ζωή λογικά που τη βλέπουμε στις ταινίες, ξέρω εγώ, και στο college life και αυτά. Και λες, πω μαλάκα, έτσι θα είναι το πανεπιστήμιο. Δεν είναι έτσι το πανεπιστήμιο. Και τουλάχιστον δεν είναι έτσι και στην Ελλάδα το πανεπιστήμιο, έτσι, για κανένα λόγο. Όλοι αυτό που πιστεύουμε το. Ας το πάρουμε αλλιώς. Πας φοιτητής, ωραία. Είναι ανάλογα, αρχικά είναι ανάλογα η πόλη. Η πόλη κάνει τη φοιτητική ζωή. Προφανώς, έτσι. Αν μου περάσεις τώρα στο διαόλου τη μάνα, που έχει 2 καφετέριες και 3 δρόμους, τι φοιτητική ζωή να κάνεις, ρε μπρόσκι? Τι να κάνεις? Τίποτα. Όλη μέρα σπίτι θα είσαι. Πηγαίνεις για ένα καφέ και θα πας να τρως μια πίτα. Ωραία. Υπάρχουν 3 levels φοιτητικών πόλεων. Δεν υπάρχει τίποτα και είσαι όλη μέρα σπίτι και δεν υπάρχει ουσιαστικά φοιτητική ζωή. Υπάρχει μια άλλη μέτρια, η μεσαία πόλη, η οποία είναι αυτή που, ξέρεις, βασικά θα το πω αλλιώς. Λοιπόν, υπάρχουν οι μικρές πόλεις στις οποίες δεν κάνεις τίποτα, τύπου, δεν ξέρω, Μεσολόγγι, τύπου, δεν ξέρω ακριβώς τώρα που είναι πανεπιστήμιο με τις πόλεις, αλλά οι πιο ορεινές πόλεις που είναι ψιλοχωριουδάκια για αυτά που άντε έχουν κάτι τμήματα, ωραία, που δεν έχεις τίποτα να κάνεις. Μετά είναι οι μεσαίες πόλεις τύπου Γιάννενα, Λάρισα, Βόλος, Πάτρα, Κέρκυρα, τέτοιες πόλεις, οι οποίες είναι οι πιο μεγάλες πόλεις της Ελλάδας, οι οποίες έχεις πολλά πράγματα να κάνεις, έχεις να βγεις, να κάνεις, δηλαδή είναι, πιστεύω, το sweet spot. Και μετά η τρίτη κατηγορία είναι Αθήνα-Θεσσαλονίκη. Ναι, τα μεγαλύτερα μέρη. Ναι, μετά είναι απλά 2 πόλεις. Είναι Αθήνα-Θεσσαλονίκη. Οι 2 μεγαλύτερες πόλεις, οι 2 πια θρυλικές φοιτητούπολεις, ας πούμε. Ναι, φοιτητούπολεις. Ναι. Που όλοι σε φάση θα πάω Αθήνα-Θεσσαλονίκη, ξέρω. Ωραία. Έρχομαι. Και εγώ θα έλεγα μια άλλη εναλλακτική ότι θα μπορούσε να πεις για μέρη που είναι κιόλας, αν έχουν άλλα μέρη να πας κοντά. Π.χ. εμείς εδώ πέρα έχουμε την Αράχοβα, έχουμε τους Δελφούς, είμαστε σχετικά κοντά που μπορούμε να κάνουμε και άλλες δραστηριότητες, οπότε μπορείς να τα βάλεις μέσα κι αυτά, ότι είναι μέρος της πόλης. Αν δεν έχει όμως τίποτα από αυτά, εκεί πέρα είναι ακραία άσχημα. Αλλά, εντάξει, μπορεί να έχει άλλα που εμείς δεν ξέρουμε. Γενικά, χωρίζονται κάπως έτσι. Δηλαδή, η τρίτη κατηγορία είναι Αθήνα-Θεσσαλονίκη. Είναι είναι 2 πόλεις που όλοι το ζουν εκεί. Λοιπόν, τώρα θα αφήσουμε λίγο Αθήνα-Θεσσαλονίκη έξω. Γιατί εκεί πέρα αλλάζει λίγο το πράγμα. Αλλά στις υπόλοιπες πόλεις και στις μικρές και στις μεσαίες, ρε φίλε, είναι αυτό που ξέρεις. Πρέπει πας εκεί μετά ο φοιτητής, βρίσκει ένα σπίτι.
Το σπίτι προφανώς δεν θα είναι αυτό που ονειρευόντουσαν όλοι. Αυτό είναι το σπίτι μου γι' αυτά. Πολλές φορές δεν βρίσκεις το σπίτι που θέλεις, γιατί τα ενοίκια είναι έτσι όπως είναι. Το μέρος δεν θα είναι αυτό που θέλεις, θα είναι πιο μακριά από την πόλη, θα είναι πιο μακριά από το κέντρο, θα τα έχουν πάρει όλα τα ωραία σπίτια. Και αρχικά ξεκινάς με το να μην βρεις το σπίτι που θέλεις. Ωραία. Ας το πούμε σε ένα λίγο πιο έτσι κακό σενάριο, αλλά που ισχύει πολλές φορές. Δεν βρίσκεις το σπίτι που θέλεις, μπορεί να είναι μια τρύπα, ξέρω εγώ. Ωραία. Οπότε πάει το σπίτι το τέλειο που θέλεις. Μετά. Μπορεί, θες να το σπίτι να το επιπλώσεις, να το φτιάξεις όπως θέλεις. Μπορεί απλά να σου έχει μέσα έπιπλα και απλά να κάτσεις αυτά τα έπιπλα. Και να σου πει αυτά θα είναι τα έπιπλα σου. Μπαπ, πάει και αυτό. Ωραία. Ωραία. Μετά πας στο πανεπιστήμιο και λες θα το ζω, θα βρω φίλους, θα είναι τέλειο το πανεπιστήμιο και αυτά. Και πας στο πανεπιστήμιο και μπορεί να μην είναι το πανεπιστήμιο που θέλεις. Ενώ να μην είναι έτσι όπως το έχεις φανταστεί, να μην είναι τα αμφιθέατρα που έχεις σκεφτεί. Τελικά να μην βρεις την παρέα που θέλεις. Να είσαι σε φάση ότι θέλω να κάνω πάρτι όλη μέρα, θέλω να πάω από εδώ από εκεί, αλλά τελικά να μην έχει ωραία μέρη να πας για πάρτι, να μην φτιάχνω ωραίο καφέ. Δηλαδή, μπορεί να πάνε τόσα πράγματα λάθος που ποτέ δεν τα σκεφτόμαστε. Είμαστε σε φάση όλα θα πάνε τέλεια, όλα θα είναι τέλεια. Και πας εκεί και μετά είσαι σε φάση και απογοητευόμαστε γιατί έχεις expectations και λες περιμένω αυτό και αυτό. Και μετά δεν έρχεται αυτό που θέλεις και λες άρα είναι χειρότερα. Οπότε, όπως έχει πει και ο σοφός Κράτος. Ωραία. Ναι, αυτό σκεφτόμουν. Keep your expectations low and you'll never be disappointed. Ωραία. Γενικά, αυτοί που περιμένουν πολλά πράγματα και συνήθως τα παίρνουν είναι Αθήνα Θεσσαλονίκη. Ναι. Και εντάξει, ξέρεις, Πάτρα, Βόλος, εντάξει, αυτά τα μέρη τα μεγάλα. Εκεί πέρα αλλάζει λίγο το κλίμα και το vibe, γιατί ρε φίλε, περνάς Αθήνα. Πάνω κάτω ξέρεις τι θα έχεις. Δηλαδή, δεν μπορείς να μου πεις ότι στην Αθήνα, ας πούμε, θα πεις θέλω να βγαίνω από εδώ, να κάνω αυτό, να κάνω εκείνο. Είσαι στην Αθήνα, ρε μπρο, θα βγεις, θα πας παντού. Ό,τι θες θα το έχει. Δηλαδή, θα μου πεις θέλω ένα πιο ωραίο καφέ. Θα βρεις ωραίο καφέ, ρε μαλάκα στην Αθήνα. Θα βρεις ωραίο καφέ στην Αθήνα. Θα μου πεις θέλω να βρω ένα στέκι γαμάτο, να τρώω, να πίνω. Θα βρεις ένα. Θέλω να πάω στα μολ, θέλω να βρω ένα βιβλιοπωλείο, θέλω να βρω ένα ωραίο από εδώ, από εκεί, δεν ξέρω, να πάω σε αυτό το μέρος εκεί, να πάω σε το μουσείο. Αν είσαι στην Αθήνα, ρε φίλε, ό,τι πάνω κάτω θέλεις θα το βρεις. Και έχεις και εναλλακτικές πολλές. Εντάξει, έρχονται και άλλα αρνητικά που το έχουμε ήδη πει. Ωραία. Για την Αθήνα. Εντάξει, δεν θα μιλήσουμε για τα αρνητικά, τώρα μιλάμε για τη φοιτητοζωή. Εντάξει, μπορεί κάποιο να είναι αρνητικά αυτό. Ρε, πολλά θα είναι αρνητικά στην Αθήνα, προφανώς. Προφανώς τα ίδια που είπαμε και στο προηγούμενο επεισόδιο ισχύουν και τώρα. Αλλά σου λέω ότι στην Αθήνα, όσο και να το κάνεις, ρε φίλε, όσο και να το έχεις, ό,τι έχεις σκεφτεί, ό,τι έχεις βάλει στο μυαλό σου, θα μπορείς να το κάνεις στην τελική. Θα το βρεις, ρε φίλε. Μπορεί να μην βρεις το σπίτι που θέλεις γιατί είναι Αθήνα. Μάλακα, κυριολεκτικά μπορείς κιόλας να αλλάξεις σπίτι και στην Αθήνα κάποια στιγμή πιο μετά, στα επόμενα χρόνια, αν θέλεις. Έχω φίλο που είχε αλλάξει σπίτι στην Αθήνα γιατί δεν είχε μια τρύπα, ξέρω εγώ. Έμενε σε μια τρύπα, έμενε και βρήκε τώρα ένα πολύ ωραίο σπίτι και είναι πολύ γαμάτος. Και είναι κομπλέ. Δηλαδή δεν είναι ακόμα και σπίτι κακό που λέει ο λόγος να βρεις, μπορείς να τα αλλάξεις. Ακόμα και το αγαπημένο σου εστιατόριο να κλείσει, θα βρεις ένα καινούριο. Δηλαδή έχει τόσα εναλλακτικές και τόσα fail saves που είναι λίγο cheat η Αθήνα και η Θεσσαλονίκη, ας πούμε, σε τέτοια πράγματα. Δηλαδή θέλεις να βγεις έξω με τους φίλους από το πανεπιστήμιο, πας στο πανεπιστήμιο. Είναι ένα κλασικό πανεπιστήμιο γιατί στην Αθήνα είναι τα πανεπιστήμια πάνω κάτω έτσι όπως τα σκέφτονται όλοι. Και έχει 2.000 παιδιά, ξέρω εγώ. Εντάξει, υπερβάλλω, αλλά καταλάβατε. Έχει χιλιάδες φοιτητές. Πάρα πολλά άτομα. Θα βρεις την παρέα σου. Θα βρεις νέα άτομα να μιλήσεις. Θα βρεις κομπλέ τυπάδες να πάτε για ποτό. Να πάτε και μην τους βρεις καν στο πανεπιστήμιο. Θα τους βρεις στον δρόμο. Ναι. Δηλαδή, η Αθήνα είναι τόσο γεμάτη. Είναι άλλο cheat εκεί πέρα η Αθήνα. Όπως και η Θεσσαλονίκη. Που είπαμε είναι μια καλύτερη Αθήνα Θεσσαλονίκη. Εντάξει, βασικά αν είστε Θεσσαλονικής και σας προσβάλλω με το να λέω ότι η Θεσσαλονίκη είναι μια καλύτερη Αθήνα. Εντάξει, δεν έχω έρθει ποτέ Θεσσαλονίκη. Ξέρω ότι γαμάει, αλλά καταλάβατε πιστεύω ότι έτσι το λέμε οι περισσότεροι. Έτσι το λέμε όλοι ότι η Θεσσαλονίκη είναι. Έτσι το έχω ακούσει να το λένε ότι η Θεσσαλονίκη είναι μια καλύτερη Αθήνα, ας πούμε. Από όσους έχουμε ακούσει κιόλας ότι έχουν πάει, αυτό λένε οι περισσότεροι. Ναι, γενικά είναι λίγο αυτή η φάση ότι αυτό το πώς το λένε, το cheat, ότι δυστυχώς όσοι περνάνε σε πόλεις οι οποίες πάνε προς το μικρό size και δεν είναι Αθήνα Θεσσαλονίκη και δεν είναι, ας πούμε, Πάτρα, Βόλος, ξέρω, Λάρισα, που έχει πράγματα να δεις και να κάνεις, δεν είναι αναγκαστικά, από μόνοι τους θα φάνε disappoint από εκεί που περάσανε.
Εκτός κι αν, εντάξει, σου έχω πει, ξέρουν που πάνε και ξέρουν ότι να μην περιμένουν κάτι. Αλλά γενικά σαν Γιώργος το έχω σίγουρα μετανιώσει και δεν ξέρω αν μας ακούνε παιδιά τα οποία είναι τώρα σε σχολείο και δίνουν πανελλήνιες και θέλουν να περάσουν κάπου, γιατί όλοι θέλουμε να περάσουμε Θεσσαλονίκη και Αθήνα, έτσι. Παιδιά, μη μαλακίζεστε, ξέρω εγώ. Θα βρείτε χρόνο αργότερα για να βγείτε έξω βόλτες και να παίξετε PlayStation και να κάνετε πράγματα. Διαβάστε τώρα και περάστε σε ένα καλό πανεπιστήμιο και στην πόλη που θέλετε, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Πιστέψτε με, μην ακούτε τυπάδες που λένε μωρέ εντάξει, πέρασα αυτή την πόλη και δεν την πολύ ήθελα, αλλά ξεσκλάει. Πέρασα και αυτά. Δεν είναι κάτι έτσι τόσο απλό και τόσο μηδαμινό. Δηλαδή είναι σημαντικό. Ωραία. Κάντε aim ψηλά και προσπαθήστε να το πετύχετε αυτό. Θα σας βοηθήσει και θα περάσετε κι εσείς καλύτερα. Οπότε, ξέρεις, μην είστε του τύπου έλα μωρέ και τέτοια, ξέρω. Δεν πάτε γιόλο με λίγα λόγια. Προφανώς ισχύει το ότι οι πανελλήνιες δεν είναι όλη σου ζωή και δεν τελειώνει η ζωή σου εκεί και αυτά και μπλα μπλα μπλα, τα ξέρουμε όλοι, αλλά είναι σημαντικό. Επίσης, αν πρόκειται να πας σε ένα πανεπιστήμιο, είναι σημαντικό αυτό. Αν θέλετε να περάσετε σε ένα πανεπιστήμιο και αν θέλετε να κάνετε κάτι στη ζωή σας και αν θέλετε να ζήσετε την τέλεια φοιτητική ζωή και αυτό που όλοι περιμένουν, δυστυχώς θα πρέπει να περάσετε ή στις δύο μεγάλες πόλεις ή στις άλλες μεσαίες πόλεις. Τώρα θα μου πεις έλα βρε Γιώργο και δεν είναι και ο καθένας όπου πας μπορείς να το κάνεις και αυτά. Ρε παιδιά, εντάξει, ξέρω εγώ, μπορεί, αλλά μπορεί και όχι. Δηλαδή για εμένα, για να ζήσεις μια γαμάτη φοιτητική ζωή, πρέπει να έχεις περάσει η Αθήνα, η Θεσσαλονίκη, η Πάτρα, η Λάρισα, η Γιάννενα, η Βόλο, η δεν ξέρω εγώ, δηλαδή αυτές, ή ξέρω εγώ Αλεξανδρούπολη, δεν ξέρω. Τύπου η Κρήτη, ξεχνάμε και την Κρήτη, έτσι, η Κρήτη μεγάλη. Και Ρόδο ρε παιδιά, και Ρόδο είναι. Ναι. Δηλαδή αυτές είναι οι πόλεις στις οποίες σαν Γιώργος πιστεύω ζεις όντως φοιτητική ζωή. Στις άλλες πόλεις δυστυχώς τουλάχιστον δεν το έχω δει εγώ, δεν το έχει δει ο Σταμάτης και δεν το έχουν δει άνθρωποι οι οποίοι είναι από εκεί και τους ξέρουμε. Και δεν έχουμε ακούσει κιόλας. Ναι, αυτό εννοώ. Να. Οπότε, δηλαδή, όσους ξέρουμε δικούς μας που είναι σε Πάτρα, Αθήνα, Κρήτη και αυτά, όλοι μας λένε ναι, γουστάρουν ρε φίλε. Ναι, ζουνε, δηλαδή, τουλάχιστον έτσι όπως εμείς το ακούμε και έτσι όπως το βλέπουμε σαν εξωτερικοί παράγοντες οι οποίοι το κοιτάνε αυτό, ζουνε ζωάρα ρε φίλε, ξέρεις, χωρίς να το πω ας πούμε, ξέρεις ότι είναι η καλύτερη ζωή ever. Σαν, ξέρεις, και τα πάρτι τους θα πάνε και το πανεπιστήμιό τους είναι κομπλέ και είναι με κόσμο και τα μαγαζιά τους έχουν να βγουν, να κάνουν και η πόλη τους είναι ωραία και το ζουνε και το κάνουν και το δείχνουν. Δηλαδή εντάξει. Και δεν χρειάζεται καν να πούμε και κάτι. Δηλαδή, αν είσαι Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Πάτρα και στα μέρη που είπα. Είναι αυτονόητο μετά. Δεν χρειάζεται, ρε φίλε, να κάτσω να σου πω για ποιο λόγο εκεί πέρα ο άλλος το ζει ωραία, ας πούμε. Προφανώς. Wow. Πού είσαι, εκεί είσαι. Δεν χρειάζεται και να πούμε και πολλά. Ναι, γενικά. Εντάξει, καταθλιπτικό κατέληξε αυτό το επεισόδιο. Ναι, λίγο το πήγαμε λίγο στο πώς είναι. Στο σοβαρό. Να αλλά εκεί που θες, αλλά δεν πειράζει. Εντάξει, παιδιά, να σου πω κάτι. Καλό είναι και αυτό. Δικό μας λάθος θεωρητικά, αλλά εντάξει, λάθος εισαγωγικά. Γιατί, μπορεί να μην έχουμε αυτά που φανταστήκαμε και να μην το ζούμε έτσι όπως το φανταστήκαμε, αλλά δεν σημαίνει ότι, δεν έχει τα καλά του και το πανεπιστήμιο είναι πολύ καλό και το πτυχίο μας είναι πολύ δυνατό. Οι περιοχές τριγύρω εδώ πέρα είναι πολύ ωραίες. Κυριολεκτικά το πτυχίο που παίρνουμε, δηλαδή σαν θέμα πανεπιστημίου δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Το πτυχίο που θα πάρω είναι το ίδιο πτυχίο που θα πάρει ο άλλος από το Παπί ή ο άλλος από το Μπάντιο. Και θα μου πεις τι λες, βρε βλάκα. Όντως, άμα το ψάξεις και άμα ξέρεις, έχει την ίδια ακριβώς ισχύ. Καμία διαφορετική ισχύ δεν έχει. Και σε μερικές φάσεις είναι και πιο αναγνωρισμένο από οικονομικά επιτελεία και αυτά, αλλά αυτό είναι άλλη φάση.
Τέλος πάντων, από θέμα πανεπιστημίου και πτυχίου δεν έχω πρόβλημα. Είναι το θέμα της πόλης που σε καταστά λίγο. Έτσι όπως σε καταστά, δεν ξέρω. Περίμενε. Έχω να πω κάτι άλλο. Σταμάτησε. Σε παρακαλώ τώρα. Σε παρακαλώ. Με συγχωρείς. Βλέπεις ότι είναι η φάση. Δεν μπορώ να γυρίσω στο κεφάλι. Παιδιά, έπαθα ψήξα, ξέρετε. Το βράδυ κοιμήθηκα χάλια και δεν μπορώ να γυρίσω στο κεφάλι μου αριστερά. Οπότε κοιτάω μόνο δεξιά. Κοιτάω το χαλί του Σταμάτη. Το οποίο είναι πεντακάθαρο, έχω να πω έτσι. Το καθάρισε ο Σταμάτη. Είναι πεντακάθαρο. Το σπίτι το καθάρισα μόνο το χαλί. Ορίστε ένα φοιτητικό κομμάτι. Καλά, ναι, αυτά. Λοιπόν, γενικά θα καταλήξει σε ένα part 2 και όλο στο επόμενο επεισόδιο θα συνεχίσουμε τη φοιτητική ζωή. Γιατί έχει όντως πράγμα να πεις και δεν μας φτάνει στο επεισόδιο. Αλλά αυτό που ήθελα να πω και να ξεκινάμε να το κλείνουμε το επεισόδιο είναι ότι και να μην έχετε περάσει εκεί που θέλετε και να μην φτάσετε εκεί που θέλετε να φτάσετε, μην απογοητευτείτε, τελειώστε το πανεπιστήμιο που φτάσατε, δουλέψτε το εκεί, πάρτε το πτυχίο σας. Και παιδιά, εντάξει, ξέρω ότι όλοι δεν έχουν οικονομική δυνατότητα και είναι περίεργο και δεν δουλεύει σε όλους, αλλά ας πούμε σε μένα τουλάχιστον ξέρω ότι έχω μια ελπίδα, είμαι hopeful ότι θα πάρω το πτυχίο μου από εδώ, θα τελειώσω και θα κάνω μεταπτυχιακό μετά στην πόλη που θέλω. Γιατί το μεταπτυχιακό το διαλέγεις εσύ. Ναι. Ωραία. Οπότε ξέρω ότι θα πάω ας πούμε, μεταπτυχιακό στη Θεσσαλονίκη ή δεν ξέρω, στην Αθήνα, όπου πάω ας πούμε. Οπότε, αν μπορείτε να κάνετε ένα μεταπτυχιακό, μην είσαι πω θα ζήσω χάλια φοιτητική ζωή 4 χρόνια. Ζήσε αυτά τα 4 χρόνια, προσπάθησε να τα ζήσεις ωραία και αν μετά θέλεις και μπορείς, κάνε ένα μεταπτυχιακό και ζεις πάρτι 2 φοιτητική ζωή, ας πούμε. Μη σου πω ότι θα είναι και καλύτερο πάρτι 2, γιατί θα είσαι και πιο μεγάλος, θα είναι λίγο η φάση. Θα είναι η φάση πιο ωραία, ας πούμε. Ωραία. Δηλαδή θα έχεις. Η φοιτητική ζωή, ειδικά τα πρώτα χρόνια, είναι λίγο περίεργη που είσαι μόνος σου και δεν ξέρεις πώς δουλεύει. Μετά, όταν κάνεις ένα μεταπτυχιακό, είσαι πιο έμπειρος, ξέρεις πράγματα και θα είναι πιο εύκολο. Οπότε μετά από μεταπτυχιακό μπορείς να πας όπου θέλεις. Και εξωτερικό, αν θέλει κάποιος, μπορεί να πάει. Δηλαδή, δεν είναι ότι πέρασα στο Μεσολόγγι. Δεν ξέρω, έχει χρησιμοποιήσει Μεσολόγγι, απλά μου έρχεται το Μεσολόγγι. Πέρασα στο Μεσολόγγι, καταστράφηκε η ζωή μου. Δεν είναι το τέλος αυτό. Χαλάρωσε, δεν είναι. Ξέρεις. You'll make it through. You'll manage. Είναι όπως λέμε. Έχεις ολόκληρη τη ζωή μπροστά σου. You'll manage. Δηλαδή, άμα κάτσεις και το σκεφτείς. Ειδικά άμα είναι και οικονομικά που είναι 4 χρόνια. Δηλαδή πας όταν είσαι τύπου 19 χρονών και φεύγεις 4 χρόνια. Ωραία. Και... Μία μικρή συμβουλή. Θα ήθελα να είχατε κάνει και στρατό πρώτα τον ένα χρόνο να το βγάλετε από τη μέση. Να σας πω, δεν πειράζει, να σας πω γιατί γελάσαμε τώρα με το φίλο Σταμάτη. Γιατί μπορεί να είμαι 4ο έτος οικονομικά, μπορεί να τελειώνω και να πηγαίνω για πτυχίο. Αλλά μόλις τώρα έκατσα από τα δάχτυλά μου. Δεν πειράζει, εξπόστε τον εαυτό μου. Έκατσα από τα δάχτυλά μου και μέτρησα από το 19 μέχρι πόσα χρόνια είναι τα 4 χρόνια. Δηλαδή 19 και 4, πόσα χρόνια σου παίρνει. Πόσα χρόνια θα είσαι δηλαδή. Και πώς είναι? 22. Όχι ρε, 23. Παιδιά, σας ορκίζομαι, πάω για πτυχίο. Δεν χρωστάω 400 μαθήματα, παιδιά. 4ο έτος. Δεν χρωστάω 400 μαθήματα, σας το ορκίζομαι. Απλά είμαι άρρωστος τώρα και ξέχασα να μετράω. Γάμισε το. Ωραία, φίλε. Ρεζίλη πανελληνίος. Κάτι πήγες να πεις πριν? Όχι, πού ξεχάστηκα τώρα. Με το που σε είδα που γελούσες και ξεχάστηκα. Μάλλον ήταν κάτι για το... Τέλος πάντων. Ναι, γενικά... που είπα νομίζω για το στρατό. Ναι, για το στρατό. Ναι, γενικά αυτό το έκανε ένας φίλος μας και ήταν πολύ μόρτης. Πολύ μπόμπα. Πολύ loophole έκανε εκεί πέρα. Γιατί τον πρώτο χρόνο που... Ξέρεις, κάναμε δικτυακά, λέει χαζούς είμαι, γιατί να πάω να κάνω το στρατό να τον τελειώσω. Αφού τους άλλους δικτυακά είναι μωρέ, ας χάσω ένα χρόνο, ένα gap year ας πούμε. Και πάω μετά. Και πήγε, έκανε το στρατό του, κομπλέ, ωραία, τελείωσε και ξεκίνησε ένα χρόνο αργότερα, ξέρω εγώ, το πανεπιστήμιο. Που
του βγήκε μια χαρά κομπλέ. Δεν Ναι, υπάρχει και εντάξει, πέρα από κορονοϊό, Ναι. όσοι θέλουν να το κάνετε ακόμα και χωρίς τον κορονοϊό. Εντάξει, γιατί γενικά, οκ, μείνεις μετά. έχει τα καλά του, έχει τα κακά του, δεν είναι πρόβλημα. Δηλαδή, εντάξει, εγώ δεν έχω πρόβλημα που θα πάω με το στρατό. Δεν με τρελαίνει. Απλά, οκ, έχει μετά και μια έννοια το στρατό ότι πρέπει να πα και εκεί, ρε φίλε. Που δεν... Είναι ένας χρόνος από τη ζωή σου με λίγα λόγια μετά από το πανεπιστήμιο. Δεν έχει. Που λογικά οι περισσότεροι θα θέλουν μεταπτυχιακό ή να Τελειώσει, κοιτάξουν ας τον πούμε. κόσμο, άμα έχουν την οικονομική δυνατότητα, ή να ξεκινήσουν να δουλεύουν κιόλας. Καλά, εντάξει, ο στρατό τώρα. Ναι, Μπορεί εντάξει, να σου- δεν μπορεί είναι να στρατός. κάτι. Εντάξει, λέμε τώρα. Εγώ Πας μπορεί να εκεί, μπει ένα εντάξει, θα μικρό τον κάνεις. εμπόδιο. Απλά είναι, θες να πας να είσαι, όταν είσαι μικρός, θες να πας να είσαι πιο μεγάλος. Εκεί πέρα καταλήγει η φάση του. Και τι θες να, πώς θες να κάνεις, αν θέλεις δηλαδή αυτόν ένα χρόνο να το χάσεις πριν ή μετά, ας πούμε. Τέλος πάντων. Ναι, οκ. Πάνω κάτω φτάσαμε σε ένα καλό σημείο. Σε βλέπω, φίλε, στα μάτια, σε βλέπω. Ξέρεις, μπορώ να κοιτάω πίσω, αλλά έχω μάτια παντού. Είναι 360. Απάντηση εγώ δεν πήρα. Σαν όμως. κουκουβάκι σου βλέπω. Φτάσαμε σε ένα καλό σημείο, πιστεύω. Εντάξει, μιλήσαμε λίγο για τη φάση του φοιτητή. Το πήγαμε βέβαια στο κομμάτι λίγο το. Πώς είναι άμα δεν δουλέψει δυστυχώς αυτό που δεν είναι αυτό που ήθελες. Τέλος πάντων. Επίσης, μην νομίζετε, δεν είμαστε τόσο καταθλιπτικοί συνήθως. Απλά Ναι. εγώ είμαι άρρωστος, το κεφάλι μου δεν μπορεί να γυρίσει από τη μια πλευρά. Πεινάω, οπότε είναι λίγο down η Έχει φάση. καθίσει λίγο down η φάση, Αλλά, κατά τη ξέρεις. γνώμη μου, εφόσον θα κάνουμε και δεύτερο part, ήταν καλύτερο να μιλήσουμε τώρα για τα τι θα γίνει άμα δεν δουλέψει και τα Εντάξει, άσχημα κομμάτια. στο επόμενο επεισόδιο. Για ναι. να το επόμενο να είναι πιο χαρούμενο, πιο έτσι και να σας φέρουμε πάλι πάνω. Ναι. Θα μιλήσουμε για την πιο bright πλευρά του φοιτητή και Όχι πολύ, θα βέβαια. μπούμε και λίγο στη δικιά μας εμπειρία, αλλά και στο πώς είναι όταν δουλεύει η φάση του φοιτητή και λίγο κιόλας πώς. Θα πούμε εξής, θα το πούμε και σε μερικές εμπειρίες της φοιτητικής μας ζωής, μερικά πράγματα τα οποία έχουμε περάσει εδώ, τα οποία είναι ωραία, τα οποία δεν περιμέναμε να περάσουμε, αλλά περάσαμε και γενικά, όπως σας είπα, δουλεύει. Δεν είναι το Δηλαδή τέλος. ποτέ μιλάτε ποτέ. Όλα δουλεύουν, όλα για κάποιο λόγο λέμε γίνονται. Ωραία. Δεν σημαίνει ότι επειδή πέρασες εκεί που πέρασες δεν θα δουλέψεις κάποια στιγμή στην Goldman Sachs, στη City και θα βγάζεις τύπου 10.000 το μήνα, ή δεν θα δουλέψεις κάποια στιγμή στη Microsoft που θέλεις. Δεν σημαίνει ότι επειδή πέρασες στο χωριό εκεί δεν θα το κάνεις αυτό. Και επειδή ο άλλος πέρασε στην Πάντιο θα το κάνει. Δεν έχει σημασία αυτό, παιδιά, πραγματικά. Και πολλές φορές στις μέρες μας, όχι πολλές φορές, actually στις μέρες μας, να ξέρετε, μετράει το μεταπτυχιακό περισσότερο από το πρώτο σας πτυχίο. Αυτό νομίζω το ξέρετε όλοι. Οπότε, αν εγώ έχω τελειώσει από εκεί, αλλά έχω πάει ένα μεταπτυχιακό από ένα πολύ καλό πανεπιστήμιο, πίστεψέ με, μετράει το μεταπτυχιακό. Αλλά όπως και να έχει, σας είπα ότι το πανεπιστήμιο που είμαστε εμείς τώρα είναι πολύ δυνατό. Οπότε δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα εκεί. Ναι, αυτά πάνω κάτω. Αυτό θέλαμε να πούμε σήμερα. Ένα έτσι λίγο πιο περίεργο επεισόδιο γιατί πεθαίνουμε. Αλλά θα κάνουμε ένα revive και θα επιστρέψουμε Δημήτρη στο επόμενο επεισόδιο. Όχι ρε Δημήτρη, Δρυμύτερη. Ναι, εντάξει, ξέρεις. Όπως και το Δήφι. Λοιπόν, ήμασταν και δύο. Εντάξει. Ήμασταν και δύο. Αφού ήμασταν και δύο, ήμουν ο Γιώργος. Ήμουν ο Σταμάτης. Ήμασταν τα πιλιοτάκια. Τα πιλιοτάκια version άρρωστος μάλλον, εντάξει. Εγώ ήμουν άρρωστος, εγώ το ξεπέρασα. Εντάξει. Ήσουν άρρωστος για 4 ώρες, ξέρω εγώ. Δεν Μία μέρα, εντάξει, το όχι 4 ώρες, όλη τη μέρα την πέρασα. Τι έκανες Σταμάτη εκείνη τη μέρα? Απλά κοιμήθηκα. Μπράβο. Ήμουν άρρωστος για μια μέρα. Ναι, ο Σταμάτης, Εγώ παιδιά, να έκανα ξέρετε. Έκανα το skip Ο button. Σταμάτης, να ξέρετε, έχει ένα cheat code το οποίο δυστυχώς δεν το έχουμε όλοι. Μπορεί να σκυπάρει μέρες με το πλάνο κοιμάται όλη τη μέρα. Είναι super power αυτό, actually. Δεν το έχουμε δυστυχώς όλοι, δεν πειράζει. Λοιπόν. Σας ευχαριστούμε που μας ακούσατε. Ευχαριστώ που μας ακούσατε. Και θα τα πούμε ακούστε το podcast όπου ακούστε παντού. Και θα τα πούμε την επόμενη Δευτέρα με το Part 2. Την επόμενη Δευτέρα, indeed με το Part 2, για το πώς είναι να είσαι φοιτητής στην σύγχρονη Ελλάδα του 24, κυρίες και κύριοι.